και επίκουρη καθηγήτρια στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο στην Ιατρική. Μετά καταφέραμε και την κάναμε μεταγραφή στην Αθήνα και σήμερα είναι καθηγήτρια και ίσως είναι στην Αθήνα, δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλος, με το γνωστικό αντικείμενο της φυσιολογίας, κλινικής εμβριολογίας. Είναι κάτι που το ξέρει καλά, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει προχωρήσει το θέμα αυτό και είμαστε πολύ περήφανοι στη φυσιολογία για την ανάπτυξη αυτού του τομέα. Και σήμερα θα μας κάνει μία έτσι περιήγηση σε όλα τα νεότερα δεδομένα που αφορούν την κλινική εμβριολογία, προβλήματα που ουσιαστικά ξεκινώντας ότι η υπογεννητικότητα σήμερα είναι ένα από τα προβλήματα παγκοσμίως, είναι πολύ, πολύ έτσι καυτό αντικείμενο. Μάρα, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισαγωγή. Τι να πω κι εγώ που πραγματικά... Αυτός ο πρόλογος από τον καθηγητή είναι για μένα πάντα συγκίνηση, γιατί σας οφείλω πάρα πολλά και έτσι στο πλαίσιο αυτό και η κλινική εμβριολογία σας οφείλει πολλά, γιατί ξεκινήσαμε πραγματικά μαζί σιγά σιγά και το φτάσαμε να είναι ένα γνωστικό αντικείμενο ξεχωριστό και αυτό σημαίνει πάρα πολλά για όλους όσους θέλουν να ασχοληθούν και για όλους όσους ασχολούνται ήδη με το χώρο. Σωστά το είπατε ότι στην Αθήνα είμαι το μόνο μέλος ΔΕΠ με αυτό το γνωστικό αντικείμενο και είναι νομίζω εξαιρετικά σπουδαίο να αναγνωρίσουμε αυτό το κομμάτι της. Γι' αυτό θα μιλήσουμε σήμερα λοιπόν, τα αγαπημένα μου θέματα. Και για να είμαι ειλικρινής, να ξεκινήσω έτσι λίγο ήρεμα, να πούμε ότι όταν ερχόμουν, επειδή και πιο πριν ήμουνα σε μία συνεδρία και πιο πριν είχα μάθημα, ήταν πραγματικά μια πάρα πολύ κουραστική μέρα. Και λέω, λέω τώρα και συνεχίζω, ας πούμε, δεν σταματάει εδώ. Αλλά είναι τόσο μεγάλη χαρά όταν μιλάς για αυτό που αγαπάς. Και ειδικά όταν αυτό το κάνεις στο πλαίσιο ενός οργανισμού και μιας εταιρείας που την αγαπάς πολύ, όπως είναι και το EFI, το Ινστιτούτο μας το αγαπημένο, αυτό το κάνει ακόμη πιο σημαντικό. Επομένως, με πολύ χαρά βρίσκομαι εδώ σήμερα μαζί σας. Θέλω να σας πω ότι ό,τι απορία έχετε, ό,τι δεν καταλαβαίνετε, θέλω να συζητήσουμε. Αυτός ο χρόνος είναι δικό σας. Σας τον αφιερώνω. Σε ό,τι θέλετε να με σταματήσετε και να κουβεντιάσουμε, να σταματήσουμε την ομιλία αυτή και να τα πούμε έτσι λίγο πιο ειδικά πάνω σε μία απορία ή σε κάτι που θέλετε να εξελίξουμε περισσότερο, είμαι στη διάθεσή σας. Πάμε να ξεκινήσουμε όμως με αυτές τις διαφάνειες σιγά σιγά και να αποτελέσουν αυτές αφορμή για συζήτηση. Αυτό εγώ θα ήθελα σήμερα. Ο λόγος λοιπόν που βρισκόμαστε εδώ σήμερα είναι, όπως είπε ο καθηγητής, ζούμε το θέμα της υπογεννητικότητας, μας αγγίζει όλους και όλα έχουν να κάνουν φυσικά ένα κλικ πίσω από αυτό, είναι η υπογονιμότητα. Η υπογονιμότητα λοιπόν σήμερα επηρεάζει 1 στα 6 άτομα. Αυτό, αν το σκεφτεί κανείς, είναι σημαντικό, Δηλαδή, μας αφορά όλους. Μας αφορά και όλους αυτό το πάνελ. Ανά τον κόσμο μπορείτε να δείτε τώρα έχουν δημοσιευθεί πάρα πολύ σημαντικά δεδομένα και έρχονται ακόμα όλο και περισσότερα καινούργια και ευρωπαϊκά από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, αλλά και σε διάφορες περιοχές ανά τον κόσμο, που μας δείχνουν ακριβώς αυτό, ότι πλησιάζουμε, κοντεύουμε να ξεπεράσουμε το 1 στα 6 και πάμε σιγά σιγά 1 στα 5. Η αιτιολογία πίσω από αυτό και η αιτιολογία του γιατί μπορεί, γιατί όπως θα δείτε στη συνέχεια, ο ορισμός τι σημαίνει να είσαι υπογόνιμος. Η υπογονιμότητα ορίζεται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας ως η αδυναμία να πετύχουμε εγκυμοσύνη σε ένα πολύ συγκεκριμένο, καλά ορισμένο χρονικό διάστημα, το οποίο είναι αυτό του 1 έτους, όταν μεσολαβούν τακτικές, ελεύθερες σεξουαλικές επαφές. Κρινόμαστε λοιπόν εκ του αποτελέσματος. Είναι λίγο ασαφής, αν θέλετε, ο ορισμός της υπογονιμότητας και γι' αυτό δυσκολευόμαστε πάρα πολύ και στη διερεύνηση της αιτιολογίας. Τι μπορεί να φταίει λοιπόν γι' αυτό? Κάποιες φορές είναι πολύ ξεκάθαρο ο ανδρικός παράγοντας, όταν έχουμε ένα πτωχό σπέρμα, παραδείγματος χάρη, και αυτό μπορεί να σχετίζεται με διάφορα πράγματα. Μπορεί να είναι και κάτι μηχανικό ή ας το πούμε obstructive, κάτι το οποίο να δημιουργεί εμπόδιο, μπορεί να είναι κάτι πάρα πολύ απλό που να μπορούμε να το χειρουργήσουμε, μπορεί να είναι κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο που να έχει να κάνει με τον άξονα υποθάλαμος, υπόφυση, γονάδες και να μπορούμε να το ρυθμίσουμε έστω και φαρμακευτικά. Όμως μπορεί να είναι και κάτι το οποίο να μην μπορούμε να προσδιορίσουμε, να είναι και κάτι το οποίο όλες οι προσπάθειες να βρούμε το αίτιο στο πλαίσιο της διερεύνησης της υπογονιμότητας να δείχνουν ότι όλα είναι εξαιρετικά, συγχρόνως όμως από το αποτέλεσμα να υφίσταται υπογονιμότητα. Άρα καταλαβαίνετε, μιλάμε για ένα πεδίο το οποίο δεν είναι πάρα πολύ καλά χαρτογραφημένο.
Στο πλαίσιο αυτό, λοιπόν, θέλω να σταθώ στα λόγια του Georges Canguilhem, ο οποίος υπήρξε Γάλλος φιλόσοφος και επιστημολόγος αρκετές δεκαετίες πίσω. Και να πούμε ότι υπογονιμότητα, γονιμότητα versus υπογονιμότητα δεν ακολουθεί ακριβώς το πρότυπο φυσιολογίας, παθολογίας. Το να είναι κάποιος υπογόνιμος δεν σημαίνει απαραίτητα ότι νοσεί. Σαφώς και μπορεί να ενέχεται μία νόσος ή κάτι, όπως είπαμε, κάτι πολύ συγκεκριμένο που μπορούμε να δείξουμε με το δάχτυλό μας, όμως αυτό δεν είναι καθόλου απαραίτητο. Και αν το διευρύνουμε αυτό λίγο περισσότερο, θα δούμε και όπως υποστηρίζει και ο Georges Canguilhem, που έχω διαβάσει τη διατριβή του και τη βρήκα εξαιρετική και τρομερή τροφή για σκέψη. Η οργανική δυσλειτουργία, λοιπόν, μας λέει, που εμφανίζεται στα πλαίσια μιας πάθησης, τελικά και η πάθηση ακριβώς τι είναι, μπορεί να μην είναι η παρέκκληση από μια κατάσταση που εμείς ορίζουμε ως φυσιολογική ή ονομάζουμε ως φυσιολογική, αλλά ενδεχομένως μπορεί να είναι ένας νέος τύπος, μιας νέας απάντησης του οργανισμού, ένα detour, αν θέλετε, σε μια μεταβολή του περιβάλλοντος, είτε του εσωτερικού είτε του εξωτερικού. Άρα τελικά μερικές φορές και η γραμμή ανάμεσα στη φυσιολογία, σίγουρα η γραμμή ανάμεσα στη γονιμότητα, υπογονιμότητα, δεν είναι και πάρα πολύ ευδιάκριτη κάποιες φορές, αλλά αυτό αφορά και το ευρύτερο πεδίο. Λοιπόν, ο πρώτος λόγος, λοιπόν, είναι γιατί είμαστε εδώ, γιατί 1 στα 6 άτομα αντιμετωπίζουν υπογονιμότητα. Και αυτό είναι σοβαρό, διότι νοσούμε, όπως είπαμε πριν, και σύμφωνα και με τον Georges Canguilhem, δεν είναι απαραίτητο ότι νοσείς, κάποιος ο οποίος είναι υπογονιμότητας. Υποφέρεις όμως, εάν ο στόχος είναι το παιδί. Υποφέρεις όταν η αναπαραγωγική αυτονομία είναι κάτι το οποίο γίνεται challenged, γίνεται compromised. Αυτό είναι πρόβλημα. Ο πρώτος λόγος, λοιπόν, που βρισκόμαστε εδώ είναι αυτός, ότι μας απασχολεί όλους. Ο δεύτερος λόγος, και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε, πρέπει να βρούμε τρόπους για να το λύσουμε. Ο δεύτερος λόγος για τον οποίο βρισκόμαστε εδώ είναι γιατί μέσα από τις τεχνολογίες της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, αυτή τη στιγμή σήμερα, σύμφωνα με το ICMAR, το International Committee for Monitoring Assisted Reproductive Technologies, μιλάμε για πάνω από 12 εκατομμύρια παιδιά που έχουν γεννηθεί από αυτές τις τεχνολογίες. Έχουμε και αντιλαμβάνεστε, λοιπόν, το βάρος της ευθύνης. Και στα ζευγάρια ή στα άτομα που αντιμετωπίζουν αυτή τη δυσκολία, τώρα, παλιά ή και στο μέλλον ή και συνεχώς, αλλά και στα παιδιά που έχουν γεννηθεί από αυτές τις τεχνολογίες. Άρα, τι έχουμε να κάνουμε και ποιοι είναι οι στόχοι μας? Πρώτον, πρέπει να βελτιώσουμε τις διαθέσιμες τεχνολογίες και δουλεύουμε πάντοτε στην ανάπτυξη καινούριων τεχνολογιών. Και αυτό, αν θέλετε, είναι και ο λόγος που η εξωσωματική γονιμοποίηση εμφανίζεται σαν κάτι πάρα πολύ σαν κάτι πάρα πολύ φρέσκο. Ίσως να έχετε ακούσει πολλές φορές που λέμε είναι καινούριο αντικείμενο, καινούριος χώρος. Δεν είναι και τόσο πολύ καινούριο, θα το δούμε αυτό. Έτσι, έχουν περάσει αρκετές δεκαετίες από τη γέννηση του πρώτου παιδιού. Αυτό που το κάνει όμως καινούριο και το διατηρεί πάρα πολύ φρέσκο, είναι ότι έχουμε συνέχεια ένα influx, έχουμε συνέχεια μια είσοδο, μια ειστοχή από νέες τεχνολογίες, από νέες προτάσεις, από novel πράγματα. Έχουμε αυτή την ιδέα, έχουμε το ένα, έχουμε το άλλο. Άρα όλο αυτό μας κρατάει πάρα πολύ σε εγρήγορση, αν θέλετε, και γι' αυτό και ο χώρος θεωρείται πάντοτε είναι φρέσκος, γιατί ασχολούμαστε με κάτι νέο. Δεύτερον, θα περίμενε κανείς ότι στο 2024-2025 έχουμε τώρα, έχω μείνει μάλλον λίγο πίσω, θα έχουμε λύσει, θα έχουμε απαντήσει στα βασικά μας ερωτήματα. Το πώς λειτουργούν τα πράγματα φυσιολογικά. Θα έχουμε καταλάβει ποιοι είναι οι μηχανισμοί και της εμβρυκής ανάπτυξης, αλλά και της εμφύτευσης. Απάντηση σε αυτό το ερώτημα, ρωτήστε με λοιπόν αν έχουμε κατανοήσει τους μηχανισμούς αυτούς, η απάντηση είναι ότι σε μεγάλο βαθμό όχι. Και αν μιλήσω πιο ειδικά για την εμφύτευση, τότε θα πω στο μεγαλύτερο βαθμό όχι. Αυτά που δεν γνωρίζουμε για την εμφύτευση, για μας η εμφύτευση, να ξέρετε, για όλους όσους ασχολούμαστε με την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή και την αναπαραγωγή γενικώς, είναι ένα μαύρο κουτί. Είναι το black box. Δηλαδή, είναι ένας πολύ κομπλικέ μοριακαίος διάλογος, όπως θα έλεγε ο καθηγητής μου, που με παρακολουθεί, ανάμεσα στο έμβριο και στο ενδομήτριο, όπου ξεκινούν λοιπόν και μιλούν μεταξύ τους και αναπτύσσεται αυτός ο μοριακός διάλογος, ξεκινούν καινούν λεξούλες, η μία φέρνει την άλλη και θα πρέπει αυτός ο διάλογος να είναι επικοδομητικός. Διότι αν δεν είναι επικοδομητικός, τότε δεν πρόκειται να πετύχει η εμφύτευση. Στην πραγματικότητα όμως δεν ξέρουμε ακριβώς τι λένε μεταξύ τους και αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα.
Και τρίτον, και πολύ, πολύ σπουδαίο βεβαίως και αυτό, η πρόληψη γενετικών ασθενειών και η μέριμνα του κοινωνικού συνόλου. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη απέναντι σε αυτό. Θέλω να σταθώ εδώ και να πω ότι σαφώς όλοι γνωρίζετε τη γέννηση, την περίφημη γέννηση της Louise Brown, η οποία έγινε το 1978 από τον Steptoe και τον Edwards, τον Bob Edwards, ο οποίος είναι και ένας από τους πρώτους κλινικούς εμβριολόγους, όχι ο πρώτος όπως θα δείτε σε αυτό το timeline, ο οποίος έχει βραβευτεί δεκαετίες αργότερα για τη δουλειά του με το βραβείο Νόμπελ για τη φυσιολογία, στο αντικείμενο της φυσιολογίας. Γι' αυτό και λέμε ότι η κλινική εμβριολογία πρέπει να ανοίξει το αντικείμενο της φυσιολογίας, γιατί δεν ασχολείται με το παρασκεύασμα, αλλά ασχολείται με τον άνθρωπο. Πριν φτάσουμε λοιπόν σε αυτό το περίφημο σημείο, σε αυτό το περίφημο milestone, όπως βλέπετε έχουν προηγηθεί δεκαετίες προσπαθειών για να καταφέρουμε σε ζωικά μοντέλα και σιγά σιγά στον άνθρωπο με διαφορετικούς τρόπους να υπάρξει αυτό το milestone της γέννησης της Louise Brown. Και από εκεί και πέρα φυσικά έχουμε ζήσει απίστευτες στιγμές, όπως παραδείγματος χάρη το γεγονός ότι μπορέσαμε να ελέγξουμε ορμονικά τη διαδικασία της απελευθέρωσης του αερίου και της οθυλακικής ανάπτυξης, της οθυλακιορυξίας. Έχουμε κάνει experience την εποχή του egg donation, δηλαδή της δωρεάς αερίων, κάτι το οποίο δεν μπορούσε ποτέ κανείς να το φανταστεί μερικές δεκαετίες πριν, της κρυοσυντήρησης των εμβρίων, του προεμφυτευτικού γενετικού ελέγχου που αφορά τη βιοψία του προεμφυτευτικού εμβρίου, τη γενετική ανάλυση και στη συνέχεια την επιλογή των κατάλληλων εμβρίων προς εμβριομεταφορά, τη γέννηση του πρώτου παιδιού μετά από τη διαδικασία της μικρογονιμοποίησης, που η μικρογονιμοποίηση, και θα μιλήσω για τη μικρογονιμοποίηση σιγά σιγά, η μικρογονιμοποίηση ήρθε στη ζωή μας και άλλαξε τα πάντα στο εργαστήριο αξιωματικής γονιμοποίησης, γιατί έδωσε τη δυνατότητα σε αζωοσπερμικούς άντρες, άντρες λοιπόν που δεν έχουν καθόλου σπερματοζωάρια στο προϊόν της εξπερμάτισης, ή άντρες με ένα πολύ πτωχό και compromised δείγμα, να καταφέρουν να τεκνοποιήσουν. Και αυτό ήταν τεράστια σημασία. Κρυοσυντήρηση οαρίων και για ιατρικούς λόγους αλλά και για κοινωνικούς λόγους, και πλέον έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου από εκεί που δεν ήταν δυνατόν να προχωρήσει το έμβριο, το in vitro πάνω από 2 μέρες και κάναμε εμβριομεταφορά στο στάδιο των 2 ημερών, έχουμε φτάσει σήμερα να μιλάμε γιατί ότι μπορούμε να κρατήσουμε ενδεχομένως, επιτρέπεται να κρατήσουμε τα προεμφυτευτικά έμβρια στο εργαστήριο αξιωματικής γονιμοποίησης μέχρι την 7η ημέρα, θέλω να σας πω. Ωστόσο, μελέτες με πειράματα μας δείχνουν ότι μπορούμε να τα φτάσουμε μέχρι και τη 13η μέρα. Άρα αντιλαμβάνεστε πόσο πολύ έχουμε εξελιχθεί πραγματικά και με τεχνικές και με πειράματα τελευταία τα οποία αφορούν τα βλαστοκύτταρα, τα οποία αφορούν mitochondrial spindle transfer και τεχνικές πάρα πολύ καινούριες, όπου αλλάζουμε τους πυρήνες, αλλάζουμε το όπλασμα, πολύ καινούργια πράγματα, έτσι λίγο φουτουριστικά. Αυτό το φουτουριστικό λοιπόν που ακούμε είναι πραγματικότητα για μας σήμερα. Πάμε να δούμε όμως πραγματικά όλος αυτός ο καινούριος χώρος, εντός εισαγωγικών καινούριος για μας που ασχολούμαστε με αυτό, πόσο πολύ έχει εξελιχθεί. Και θα περίμενε κανείς ότι πραγματικά όλα αυτά τα καινούργια, δηλαδή το γεγονός ότι μιλάμε πλέον για artificial intelligence, μιλάμε για paperless labs, μιλάμε ότι τα πράγματα είναι πλέον commercially available, παλιά πρέπει να φτιάχνουμε τα δικά μας media, να φτιάχνουμε τις δικές μας βελόνες και τώρα όλα είναι έτοιμα κατά κάποιο τρόπο και πολύ πρόσφατα ανακοινώθηκε και το πρώτο AI εργαστήριο, το οποίο μπορούν να το χειρίζονται αποκλειστικά και μόνο 2 εμβριολόγοι και να βγάζουν τουλάχιστον 2.000 κύκλους. Μέσα σε όλη αυτή λοιπόν την τρομερή έκρηξη τεχνολογικών επιτευγμάτων, πόσο πραγματικά έχουμε προχωρήσει? Η απάντηση είναι όχι τόσο όσο θα περιμέναμε. Και αυτό είναι ένα misconception, μια παραπληροφόρηση, αν θέλετε, στην έννοια του πόσο αποδοτική μπορεί να έχει σωματική γονιμοποίηση. Ο γενικός πληθυσμός, σε γενικές γραμμές, έχει στο μυαλό του το ότι, αν δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα, αν αντιμετωπίσω κάποιο πρόβλημα που να αφορά στα θέματα γονιμότητας, θα κάνω εξωσωματική. Δεν γνωρίζουμε όμως και πρέπει να γνωρίζουμε ότι η εξωσωματική δεν μπορεί να κάνει θαύματα. Παραμένουν τα ποσοστά που αφορούν τις γεννήσεις ζώων των νεογνών από τεχνολογία υποβοηθούμενης αναπαραγωγής να είναι γύρω στο 32 με 35% για τις γυναίκες ηλικίας κάτω του 35%. Και σε αυτό το HFEA report, η HFEA, θέλω να σας πω, είναι το Human Fertilization Embryology Authority του Ηνωμένου Βασιλείου. Βλέπουμε data από το 2020 και βλέπουμε πώς έχουν βελτιωθεί τα πράγματα μέσα στα χρόνια.
στις διαφορετικές ηλικιακές ομάδες. Και γιατί τα χωρίζουμε σε διαφορετικές ηλικιακές ομάδες? Γιατί αυτό που μπορεί να περιμένει κανείς, τα expectations που έχει λοιπόν από την κάθε ηλικιακή ομάδα, οφείλουν να είναι διαφορετικά. Και αυτό γιατί η γονιμότητα τροποποιείται, πώς να το πω, εντυπωσιακά όσο περνάνε τα χρόνια και πολύ, πολύ συγκεκριμένα επιβαρύνεται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό όλη η δυνατότητα που έχει ο οργανισμός να πετύχει μια εγκυμοσύνη από την ηλικία των 35 και μετά, αναφορικά με τη γυναίκα. Βλέπετε λοιπόν ότι πραγματικά, και η μελέτη αυτό είναι ένα πολύ ωραίο μαθηματικό μοντέλο, μας δείχνει ότι στην ηλικία 135 η ανάπτυξη, η εξέλιξη, η βελτίωση που έχουμε στα αποτελέσματα ετησίως είναι περίπου στο 1,46%. Λοιπόν, εάν αυτό το πράγμα το κάνουμε project, θα δούμε ότι θέλουμε γύρω στα 39 χρόνια για να φτάσουμε στο 100%, το οποίο είναι και το ιδανικό μας. Δηλαδή, 40 χρόνια από τώρα μπορώ να δώσω αυτή τη διάλεξη, πιστεύω, στο EFI. Και να δούμε πραγματικά με τι έχουμε να κάνουμε τότε. Στην πραγματικότητα όμως δεν θα είμαι καθόλου εδώ για να τα πούμε για το τι γίνεται με το πολύ πιο ειδικό και πολύ πιο ενδιαφέρον ηλικιακό group που αφορά τις γυναίκες 38 με 40. 125 χρόνια από τώρα, θεωρητικά θα έχουμε φτάσει στο 100%, επομένως πραγματικά θα μείνει κάποιος άλλος συνάδελφος να κάνει αυτή τη διάλεξη και να δούμε αν θα έχουμε καταφέρει να φτάσουμε σε αυτό το πολυπόθητο αποτέλεσμα. Όλα αυτά λοιπόν που συζητάμε αναφορικά με τις δυσκολίες, τα χαμηλά ποσοστά κτλ. Δεν συμβαίνουν επειδή δεν έχει προηγηθεί η τεχνολογική ανάπτυξη. Συμβαίνουν γιατί έχουμε να κάνουμε, έρχεται η ρυθμίζουσα αρχή της πραγματικότητας να μας επαναφέρει στο γεγονός ότι το θετικό απόθεμα και η ποιότητα των νοαρίων μειώνεται και μειώνεται σημαντικά, σε βαθμό που ο γενικός πληθυσμός, νομίζω, όταν τίθεται αυτό το ερώτημα, μένει πάντα έκπληκτος. Δηλαδή, το γεγονός ότι στην ηλικία των 30, μόλις το 12% του οθητικού αποθέματος έχει παραμείνει. Αυτό λοιπόν μας βάζει κατευθείαν σε μια δύσκολη θέση, όπου όσο και να προχωράμε με την εξωματική, φανταστείτε ότι στην ηλικία των 40, το 3% του οθητικού αποθέματος έχει παραμείνει. Δύσκολα νούμερα αυτά και λίγο δύσκολες αλήθειες. Αλλά είναι αλήθειες και είναι ο τρόπος με τον οποίο η φυσιολογία του οργανισμού μας ρυθμίζει αυτή τη δυνατότητα που έχουμε μέσα στα αναπαραγωγικά μας χρόνια να πετύχουμε εγκυμοσύνη και τις αδυναμίες, τα προβλήματα που μπορεί να συναντήσουμε στο διάστημα αυτό. Άρα, επειδή λέμε ότι η γνώση είναι δύναμη και είναι δύναμη, είναι πολύ πολύ σημαντικό αυτή η πληροφορία να είναι γνωστή. Και είναι πολύ πολύ σημαντικό να είναι γνωστή όχι επειδή κάποιος θέλει να κάνει παιδί τώρα ή πρέπει να κάνει παιδί τώρα, ακόμη πιο μακριά από την πραγματικότητα, αλλά επειδή πρέπει κάποιος να παίρνει ενημερωμένες αποφάσεις. Άρα είναι πολύ σπουδαίο αυτή η γνώση να ανήκει στο γενικό πληθυσμό. Μόνο έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά. Πέρα όμως από τα θέματα που αφορούν τον αριθμό, αν θέλετε, και το γεγονός ότι κατακρεμνίζεται πραγματικά το θηλακικό απόθεμα, το θέμα είναι και ποιοτικό. Είναι ποιοτικό γιατί όσο περνάει ο καιρός, τότε έχουμε δυσλειτουργίες που αφορούν τα μυτοχόνδρια, έχουμε το περίφημο shortening of the telomeres, δηλαδή κοντένουν τα τελομερή. Τα τελομερή βρίσκονται στα χρωμοσώματα για να προστατεύσουν το γενετικό μας υλικό. Όσο μεγαλώνουμε, τα τελομερή μειώνονται. Σιγά σιγά επιβαρύνονται και ξεχτίζονται, αν θέλετε. Και σιγά σιγά μειώνεται το μήκος τους. Το γεγονός λοιπόν είναι ξεκάθαρο ότι με την πάροδο του χρόνου μειώνεται το μήκος των τελομερών και αυτό είναι μια πολύ βασική ένδειξη του για ποιο λόγο μερικά πράγματα δεν λειτουργούν, ειδικά σε πιο προχωρημένες ηλικίες. Άλλα θέματα τα οποία μπορούν να αφορούν τις λειτουργίες του κοεζίνης ή το spindle instability, όλα αυτά οδηγούν σε προβλήματα που έχουν να κάνουν με μειωμένη γονιμότητα, σε προβλήματα που έχουν να κάνουν με αυξημένο miscarriage rate, σε προβλήματα που έχουν να κάνουν με γέννηση ζώων των ενογνών, τα οποία μπορούν να φέρουν σύνδρομα τα οποία είναι συμβατά με τη ζωή. Και όλα αυτά μάλλον φτιάχνουν μια εικόνα, η οποία σημαίνει ότι και μας χτυπάει το καμπανάκι ότι χρειαζόμαστε να βοηθηθούμε. Και τη βοήθεια και την επόμενη μέρα και την αισιοδοξία μας τη φέρνει αποκλειστικά και μόνο η έρευνα.
Θέλω λοιπόν να σας πω ότι είναι πραγματικά πεδίο δόξης λαμπρό το πεδίο της κλινικής εμβριολογίας, το πεδίο της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, αλλά και πιο ειδικά το πεδίο της κλινικής εμβριολογίας, διότι χρειάζεται να μελετήσουμε πολύ καλύτερα συγκεκριμένα σημεία για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε όλες αυτές τις δύσκολες αλήθειες, να τις αντιμετωπίσουμε και να διατηρήσουμε την αναπαραγωγική μας αυτονομία. Εδώ σε αυτή τη διαφάνεια μπορείτε να δείτε, ας το πούμε κάπως συνοπτικά, όλα αυτά τα σημεία σε ένα κύκλο εξωσωματικής γονιμοποίησης, πάνω στα οποία πραγματοποιείται αυτή τη στιγμή έρευνα και πιο συγκεκριμένα, ειδικά συγκεκριμένη διαφάνεια από μια πολύ ενδιαφέρουσα δημοσίευση, πολύ πρόσφατη του 2024, όλα αυτά τα σημεία στα οποία γίνεται έρευνα που αφορά το artificial intelligence, που αφορά την τεχνητή νοημοσύνη. Ξεκινάμε λοιπόν από την οθητική διέγερση, να προχωρήσουμε στην στο trigger και στην τελευταία δράση ορίμανσης που χρειάζεται να πετύχουμε προκειμένου να οδηγηθούμε με ασφάλεια στην οθυλοκηρυξία και στη συνέχεια φυσικά στην αξιολόγηση των οαρίων, στην αξιολόγηση των σπερματοζωαρίων, στην επιλογή της σωστής τεχνικής για να πετύχουμε τη γονιμοποίηση, στην καλλιέργεια του εμβρίου, στην εμβριομεταφορά και στην υποστήριξη της οχρημικής φάσης, στην αρχόμενη κύηση, η οποία είναι μια πολύ ειδική στιγμή, την οποία μπορούμε να την ελέγξουμε κατά κάποιο τρόπο στο πλαίσιο της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πολλαπλά τα πεδία, πολλαπλά τα επίπεδα και μέσα σε όλα αυτά δύσκολα να τα καταφέρουμε όλα αυτά μαζί. Τώρα, γιατί είναι τα πράγματα ακόμη πιο, πώς να το πω, γιατί υπάρχει ακόμη περισσότερη ένταση γύρω από αυτά τα πεδία. Ο λόγος για τον οποίο υπάρχει όλη αυτή η ένταση είναι γιατί σας είπα πριν ότι έχουμε 12 εκατομμύρια παιδιά σήμερα. Αυτό το Mathematical Projection Model, το οποίο το βρίσκω πάρα πολύ ωραία δημοσίευση και αυτή, πολύ, πολύ περιεκτική, μας λέει ότι μέχρι το 2100, μόλις μερικές δεκαετίες από τώρα, δηλαδή στα μάτια κάποιων ίσως έχουμε ήδη φτάσει εκεί, αναμένεται να έχουν γεννηθεί γύρω στα 167 εκατομμύρια άνθρωποι από αυτές τις τεχνολογίες. Και επειδή το ερευνητικό μας ενδιαφέρον μέσα στα χρόνια, δηλαδή παλιότερα, το ερευνητικό μας ενδιαφέρον εστιάζονταν κυρίως στο να πετύχουμε εγκυμοσύνη, στο να έχουμε μια θετική χωριακή. Αυτό σιγά σιγά άλλαξε και μας ενδιαφέρει η κλινική εγκυμοσύνη. Και μετά αυτό μετατοπίστηκε και με ενδιαφέρει η γέννηση ζώντος νεογνού και το take-home baby rate. Αυτό μας απασχόλησε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αργότερα άρχισε να μας ενδιαφέρει το pediatric follow-up data. Δηλαδή, τι γίνεται με αυτά τα παιδιά που έχουν γεννηθεί από την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, για να φτάσουμε σήμερα να πούμε ότι το ενδιαφέρον μας είναι στην υγεία του 18χρονου. Το ενδιαφέρον μας είναι στην αναπαραγωγική ικανότητα του 18χρονου. Όλα αυτά λοιπόν μας απασχολούν και αυτά είναι και το driver, είναι ο λόγος που έχουμε όλα αυτά καινούργια, όλες αυτές τις καινούργιες τεχνικές. Και είναι και ο λόγος που τραβάει την έρευνα μπροστά. Η έρευνα λοιπόν στη σύγχρονη υποβοηθούμενη αναπαραγωγή κατευθύνεται κυρίως από 3 βασικές συνθήκες. Αρχικά λοιπόν έχουμε το patient demand. Θέλω να σας πω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να στέκεσαι απέναντι από ένα ζευγάρι, το οποίο φέρει στο αναπαραγωγικό του ιστορικό αρκετές αποτυχίες και στο οποίο η επόμενη ενδεχομένως πρόταση να είναι η δωρεά οαρίων ή η δωρεά σπέρματος και εκεί η αναπαραγωγική ικανότητα και η αναπαραγωγική αυτονομία αρχίζει σιγά σιγά και κλειδονίζεται. Και αυτό το ζευγάρι να απαντά και να μας λέει τι άλλο υπάρχει που μπορώ να κάνω. Μα έχουμε δοκιμάσει τα πάντα. Τι άλλο υπάρχει. Τι άλλο υπάρχει, τι άλλο είναι καινούριο. Αυτή λοιπόν η ένταση, αυτό το gradient που δημιουργείται, αυτή η τάση, είναι το patient demand. Και πρώτον και δεύτερον, το γεγονός ότι η υπογονιμότητα όλο ένα και αυξάνεται. Αυτό λοιπόν είναι ένα driver. Το δεύτερο είναι ότι θα πρέπει πραγματικά να μεγιστοποιήσουμε την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα των μεθόδων. Δεν αρκεί να πούμε ότι κάτι πέτυχε. Δεν είναι και το θέμα μας πια. Δηλαδή το θέμα μας δεν είναι να έχουμε μια κλινική εγκυμοσύνη, να γεννηθεί ένα μωρό. Όχι. Το θέμα μας είναι να είναι υγιές αυτό το παιδί. Αυτό το παιδί όταν θα γίνει ενήλικας να είναι ένας υγιής ενήλικας. Και αυτό η αλήθεια είναι ότι για να το πούμε με ασφάλεια πρέπει να περάσουν λίγα χρόνια περισσότερο και θα το εξηγήσω αυτό σε λίγο πρώτον. Και δεύτερον θα πρέπει πολύ προσεκτικά να πούμε ότι έχουμε κάνει τον απαραίτητο έλεγχο. Αν σκεφτεί κανείς ότι το big data analysis, αν σκεφτεί κανείς ότι η τεχνολογία των omics, τα transcriptomics, τα περίμενα, όλα αυτά είναι κάπου τώρα εδώ κοντινά, θα καταλάβει ότι ακόμα αυτές τις μελέτες δεν έχουν εκπονηθεί. Άρα πώς είναι δυνατόν να έχουμε φτάσει στα συμπεράσματα. Άρα χρειαζόμαστε ακόμα χρόνο
Χρειαζόμαστε budget και χρειαζόμαστε και τη διάθεση και το manpower και τους ανθρώπους να εκπονήσουν αυτή την έρευνα. Άρα λοιπόν η υγεία των μελλοντικών απογόνων είναι επίσης ένα driver. Τώρα, για να πούμε δύο λόγια για την έρευνα πριν προχωρήσουμε, που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ στη σύγχρονη κλινική εμβριολογία. Ωραία. Αυτό που πρέπει να αλλάξει στο αντικείμενο, και όταν μου είπε ο καθηγητής ότι θα μιλήσω για σύγχρονα θέματα στην κλινική εμβριολογία, ήθελα πραγματικά να καταθέσω την αλήθεια μας, την αλήθεια των κλινικών εμβριολόγων, την αλήθεια όλων όσων ασχολούμαστε με την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Και η αλήθεια είναι ότι πρώτον, όπως είπα και πριν, δεν υπάρχουν όλες αυτές οι μελέτες για να έχουμε όλα τα δεδομένα. Αυτό θα μου πεις, τι μας λέτε κυρία Σιμοβούλου, αυτό ισχύει για όλα τα disciplines. Εντάξει, ίσως για το δικό μας ένα κλικ περισσότερο. Προσπαθούμε πάρα πολύ στοχευμένα να κάνουμε πράξη αυτό που λέμε evidence-based medicine, ιατρική πράξη βασισμένη στην τεκμηρίωση και στη στοιχειοθέτηση. Από την άλλη όμως βλέπουμε ότι στην πραγματικότητα χρησιμοποιούμε πάρα πολλές μεθόδους, κάτι καινούριο, κάτι υποσχόμενο και μπαίνει κατευθείαν στο clinical routine practice χωρίς να περάσει από το proper research methodology, και αυτό είναι ένα πρόβλημα γιατί δεν υπάρχει έλεγχος. Ένα το κρατούμενο. Το δεύτερο κρατούμενο, το οποίο πραγματικά με απασχολεί πάρα πολύ, είναι το γεγονός ότι αντί να κάνουμε practice evidence-based medicine, κάνουμε practice σε ένα μεγάλο βαθμό fear-based medicine. Αυτό σημαίνει, και θα το εξηγήσω στη συνέχεια, με πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα, αυτό σημαίνει ότι πολλές φορές, αντί να κάνουμε αυτό που οι μελέτες μας δείχνουν ότι είναι σωστό, κάνουμε αυτό το οποίο θα μας φέρει στην λιγότερο δύσκολη θέση απέναντι στους ασθενείς μας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να ξεπεραστεί. Και αυτό είναι κάτι που δεν αφορά την Ελλάδα, αφορά όλο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για παγκόσμια drivers. Πάμε ένα κλικ πίσω όμως για να μπορέσουμε να μιλήσουμε λίγο και να πούμε δύο λόγια και για την κλινική εμβριολογία πιο συγκεκριμένα. Η κλινική εμβριολογία μέσα σε όλα αυτά, και δεν θα μπορούσα να ξεκινήσω να μιλάω κατευθείαν γι' αυτό, θα πρέπει να καταλάβει κάποιος τι είναι αυτό που τον δίνει όλο αυτό. Είναι ένας πολύ εξειδικευμένος και εξελισσόμενος κλάδος ιατρικής επιστήμης που ασχολείται με τη μελέτη του σχηματισμού, της δημιουργίας και της ανάπτυξης των ανθρώπινων εμβρίων πριν από το στάδιο της εμφύτευσης. Λέμε πολλές φορές το προεμφυτευτικό έμβριο, και αυτό είναι ο πρωταγωνιστής μας εδώ. Αν και η νομική, η αλήθεια είναι, και από την εμπειρία μου, την πρόσφατη εμπειρία μου από την Εθνική Αρχή Ιατρικώς Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής, δεν μπορούμε να περιγράψουμε το προεμφυτευτικό έμβριο ως προεμφυτευτικό έμβριο, το περιγράφουμε ως γονιμοποιημένο άριο, το οποίο το βρίσκω ακόμα πάρα πολύ ενδιαφέρον. Οι κλινικοί εμβριολόγοι, λοιπόν, διαδραματίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στην αναπαραγωγική ιατρική και στις τεχνολογίες, στον τρόπο με τους οποίους εφαρμόζονται, στον τρόπο με τον οποίο εξελίσσονται. Και στην πραγματικότητα δεν είμαστε άλλη μία κατηγορία από επιστήμονες. Το εργαστήριο της κλινικής εμβριολογίας είναι κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που φαντάζεστε. Δυστυχώς είναι ένας χώρος που, γιατί λέω δυστυχώς, γιατί δεν υπάρχει περιθώριο για λάθος. Θα μου πείτε, μα καλά, σε κανένα εργαστήριο δεν υπάρχει περιθώριο για λάθος. Εδώ ακόμη περισσότερο. Εδώ οποιοδήποτε λάθος αποτελεί ένα εξαιρετικό συμβάν. Οποιοδήποτε λάθος μπορεί να οδηγήσει στην καταστροφή της μοναδικής ευκαιρίας που μπορεί να έχει ένα ζευγάρι για να αποκτήσει ένα παιδί. Οποιοδήποτε λάθος μπορεί να οδηγήσει και σε άλλα σενάρια, τα οποία συνδέονται με εξαιρετικά συμβάντα, τα οποία δεν θα ήθελα να τα σκεφτώ αυτή τη στιγμή και να τα αναλύσουμε, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι είναι αρκετή ένταση. Στην ερώτηση λοιπόν, τι σημαίνει τελικά, πώς γίνεται κάποιος κλινικός εμβριολόγος, πώς το καταφέρνει αυτό κάποιος, και επειδή είπαμε ότι είναι ένα αρκετά καινούριο γνωστικό αντικείμενο στη χώρα μας, το οποίο τώρα γίνονται μεγάλες προσπάθειες και έχουμε καταθέσει ένα σχέδιο αναφορικά με την ειδικότητα της κλινικής εμβριολογίας και ελπίζουμε ότι αυτό θα ευοδοθεί και θα πάει καλά με τη στήριξη όλων όσων χρειάζεται. Τι χρειάζεται λοιπόν? Υπάρχουν διάφορες διαδρομές για να καταλήξει κάποιος αυτή τη θέση. Καταρχήν χρειαζόμαστε ένα βασικό πτυχίο, κυρίως στη βιολογία. Μπορεί να είναι στη βιολογία, σε άλλες χώρες μπορεί να είναι στη βιοχημία, μπορεί να είναι στη μοριακή βιολογία. Και επίσης χρειαζόμαστε ένα πάρα πολύ στοχευμένο μεταπτυχιακό πάνω στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Τώρα, πολλές φορές με ρωτούν οι φοιτητές μου αν είναι απαραίτητο να κάνει κάποιο διδακτορικό για να γίνει κλινικός εμβριολόγος. Η απάντηση είναι όχι. Δεν είναι απαραίτητο να κάνει κάποιος διδακτορικό για να γίνει κλινικός εμβριολόγος. Όμως, το να κάνει κάποιος διδακτορικό στην κλινική εμβριολογία είναι πάρα πολύ ειδικό, είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο και είναι κάτι το οποίο πραγματικά βάζει τα πράγματα σε ένα άλλο επίπεδο, γιατί νομίζω ότι σας εξήγησα πόσο σημαντική είναι η έρευνα στο χώρο μας. Κατά τα άλλα, είναι αρκετά εμπειρικό, είναι θέμα εμπειρίας. Το training είναι κάτι
που συμβαίνει στο εργαστήριο κλινικής εμβριολογίας. Εκπαιδεύουμε, ειδικεύουμε τους κλινικούς εμβριολόγους. Αυτό περίπου τεχνικά χρειάζεται από 2 έως 4 χρόνια. Επομένως, δεν είναι κάτι, δεν είναι μια τεχνική σε ένα εργαστήριο την οποία μπορεί κάποιος να τη μάθει πάρα πολύ γρήγορα και να αρχίζει απλά να την εφαρμόζει. Και η αλήθεια είναι ότι είναι αρκετά ειδικό όλο αυτό. Στην πραγματικότητα, η διαδικασία της εξειδίκευσης και η διαδικασία της εκπαίδευσης είναι μια πολύ συγκεκριμένη κατάσταση που θέλει αρκετή υπομονή, θέλει ηρεμία, θέλει να αναγνωρίζεις πολύ ειδικές δεξιότητες που έχει ο εκπαιδευόμενος, θέλει μια πολύ καλή σχέση ανάμεσα στον εκπαιδευόμενο και στον εκπαιδευτή. Χρειάζεται πολλά για να χτιστεί φυσικά και εμπιστοσύνη. Θα ήθελα να μιλήσω έτσι πολύ λίγο και πριν φτάσουμε στο κλείσιμο, για να μην σας πούμε πάρα πολύ τεχνικά πράγματα σήμερα και να ανοίξουμε λίγο την συζήτηση στο κομμάτι της εκπαίδευσης, το οποίο φαντάζομαι ότι είναι κάτι το οποίο ενδιαφέρει να ξέρουμε τι κρύβεται τελικά πίσω από αυτό το επάγγελμα. Και να πούμε ότι χρειάζεται αρκετό χρόνο, χρειάζεται πολύ σκληρή δουλειά. Στην πραγματικότητα, υπάρχουν αρκετές ασυνέπειες στον τρόπο με τον οποίο γίνονται τα πράγματα και αυτό θα χρειαστεί να το κάνουμε regulate πολύ καλύτερα στο μέλλον και νομίζω ότι έχουμε ήδη αρχίσει να θέτουμε αυτούς τους βασικούς κανόνες και τους βασικούς άξονες και χαίρομαι πάρα πολύ που τα τελευταία χρόνια το βλέπουμε αυτό να συμβαίνει μέσα από accreditations, μέσα από certifications, μέσα από μεταπτυχιακά τα οποία έχουν συγκεκριμένη κατεύθυνση, μέσα από μεγάλες επιστημονικές εταιρείες οι οποίες φροντίζουν να ενδυναμώσουν αυτή την κατεύθυνση, η οποία, όπως είπα και πριν, είναι η καρδιά της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Επομένως, όλα αυτά, κατά κάποιο τρόπο, θα έλεγε κανείς ότι χτίζονται ακόμα. Γι' αυτό σας είπα και πριν ότι είναι κάτι καινούριο. Ναι, ακόμα συνεχίζουμε να είμαστε κάτι καινούριο. Έχουν περάσει τουλάχιστον 40 χρόνια, 4 δεκαετίες από τη γέννηση της Felice Brown, αλλά συνεχίζει αυτό να είναι κάτι καινούριο, να το βλέπουμε σαν κάτι καινούριο, να εξελισσόμαστε συνέχεια, να αναγνωρίζουμε καινούρια πεδία έρευνας, να εντρυφούμε σε καινούρια ζητήματα τα οποία δεν τα γνωρίζαμε και να προσπαθούμε να προστατέψουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τον πρωταγωνιστή μας που δεν είναι άλλος από το προευτευτικό έμβριο. Και νομίζω ότι κάπου εδώ θα σας αφήσω, όχι δεν θα σας αφήσω, θα σταματήσουμε με τις διαφάνειες για να ανοίξουμε την συζήτηση. Καθηγητά μου, τι λέτε? Ό,τι πείτε, εγώ νομίζω ότι μας έδωσε πολύ έτσι ένα overall έτσι, frame overall. Ναι. Για το τι είναι η κλινική εμβριολογία και ποια είναι τα περισσότερα οι επιτυχίες αλλά και τα προβλήματα και αυτά που πρέπει να μάθουμε μελλοντικά. Ναι, νομίζω ότι αυτό είναι καλύτερο γιατί με απασχόλησε αρκετά το αν πρέπει να πω πάρα πολύ ειδικά σε πολυτεχνικά ζητήματα, σε τεχνικές κτλ. Και σκέφτηκα ότι το ακροατήριο μας σήμερα, επειδή το ξέρω και το εκτιμώ, τα μέλη του EFI, νομίζω ότι θα ήταν πιο ωφέλιμο για εκείνα να καταλάβουν τη γενική εικόνα και στη συνέχεια φυσικά οποιοσδήποτε ενδιαφέρεται για να εντρυφήσει περισσότερο και να καταλάβει καλύτερα το γνωστικό αντικείμενο, και εδώ είμαστε και με χαρά θα σας ξαναδώ και με γνωρίζετε που βρίσκομαι, επομένως εδώ είμαστε να τα συζητήσουμε όλα. Βεβαίως. Να καλέσω ότι αν υπάρχει από αυτούς που παρακολουθούν και θέλει να πάρει το λόγο, με χαρά, έτσι μπορεί να παρέμβει ανά πάσα στιγμή. Εγώ έτσι για να ανοίξει λίγο η συζήτηση, ένα από τα πράγματα που με απασχολούσαν και με απασχολούν στο θέμα αυτό είναι ότι ουσιαστικά γίνεται κάτι έξω από τη φύση, έτσι δεν είναι? Δηλαδή γίνεται μια διαδικασία ουσιαστικά εκτός της φυσιολογικής φοράς των πραγμάτων. Θα το απαντήσω αυτό, όχι ακριβώς, αλλά συνεχίστε. Ναι, δηλαδή γονιμοποίηση σπέρματος και οαρίου η οποία γίνεται in vitro, μια πρώτη καλλιέργεια αυτού του για μερικές μέρες και μετά γίνεται η προσπάθεια της εμφύτευσης. Στα πλαίσια αυτού του, αν θέλετε, του φαινομένου που όλοι μιλάμε για επιγενετική και το θέμα του περιβάλλοντος, των επιδράσεων,
του στρες του κυταρικού σε αυτή τη διαδικασία. Από ό,τι ξέρω, τουλάχιστον ελάχιστα έχουν συνδεθεί με την διαδικασία. Δηλαδή, τουλάχιστον με το follow-up που υπάρχει, λίγα είναι αυτά τα θέματα, τα ιατρικά που έχουν συνδεθεί. Ίσως λίγο το μεταβολικό σύνδρομο σε κάποιες περιπτώσεις έχει ακουστεί, αλλά δεν ξέρω και πάντα αν είναι απόλυτα αποδεκτό. Και είναι περίεργο, ή θα πρέπει σε αυτή τη φάση τα κύτταρα, που είναι ουσιαστικά το παντοδύναμο κύτταρο, έτσι, το κύτταρο που προέρχονται τα πάντα από αυτό το γονιμοποιημένο ωράριο, να έχει φοβερούς μηχανισμούς να ανταπεξέλθεται και να κάνει, αν θέλεις, re-editing, ούτως ώστε να μην επηρεάζεται από αυτούς τους παράγοντες, ή θα πρέπει να αναμένουμε, αλλά πόσο να αναμένουμε, τουλάχιστον δεν έχει δείξει. Έχουμε τώρα, όπως είπες εσύ, 40 χρόνια, έχουμε μεγάλους πληθυσμούς πλέον που είναι σε εφηβεία και σε όριμη ηλικία, οπότε αν υπήρχε κάτι έντονα συνδεδεμένο με τη διαδικασία, θα ήταν πλέον γνωστό. Δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σου γι' αυτό. Ωραία, τι ωραία ερώτηση. Τι ωραία πάντα να συζητάμε τον καθηγητή μας. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, αναφορικά με το θέμα του πόσο τεχνητό είναι κάτι και πόσο artificial. Πράγματι, η εξωσωματική γονιμοποίηση είναι κάτι που λαμβάνει η χώρα έξω από το σώμα. Στην πραγματικότητα όμως, θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, και να απαντήσω τα ερωτήματά σας, θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί για να κάνουμε ένα διαχωρισμό στις τεχνικές που χρησιμοποιούμε στο εργαστήριο εξωσωματικής γονιμοποίησης, γιατί δεν είναι όλες το ίδιο. Τι θέλω να πω με αυτό? Στο πλαίσιο της κλασικής παραδοσιακής IVF, όπως ήταν η τεχνική που χρησιμοποίησαμε για να γεννηθεί η Λοίς Μπράουν. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, σε αυτό το πλαίσιο, πρακτικά τι κάνεις? Συλλέγεις τα οάρια, τα οποία εκτίθενται σε ένα επεξεργασμένο σπέρμα. 16 με 18, αυτό, that's it. 16 με 18 ώρες αργότερα επιστρέφουμε για να δούμε σημάδια φυσιολογικής γονιμοποίησης. Αυτό σαν διαδικασία, η διαδικασία της γονιμοποίησης με αυτόν τον τρόπο στο εργαστήριο εξωσωματικής γονιμοποίησης, είναι πάρα πολύ κοντά στη φυσική επιλογή. Διότι το καλύτερο σπερματοζωάριο θα καταφέρει να γονιμοποιήσει από μόνο του το οάριο. Στη συνέχεια αυτό που κάνουμε είναι απλά παρέχουμε τις σωστές συνθήκες στο αρχόμενο έμβριο για να μπορέσει να εξελιχθεί, να περάσει στο στάδιο της αυλάκωσης κτλ. Οι οποίες προσπαθούμε να μιμηθούμε το ταξίδι σε εκείνη τη φάση του εμβρίου, την κάθοδο στη σάλπικα μέχρι να φτάσει στη μήτρα για να καταφέρει να εμφυτευτεί. Αυτό το κομμάτι, αν το σκεφτούμε λίγο, δεν είναι πάρα πολύ μακριά από τη φυσική επιλογή. Εγώ θα έλεγα ότι είναι πάρα πολύ κοντά στη φυσική επιλογή. Πόσο διαφορετικό όμως είναι, και γι' αυτό έρχομαι να απαντήσω στο γεγονός, δηλαδή στο ερώτημα, τελικά, πόσο κάτι μπορεί να επηρεάζει. Αν συγκρίνουμε λοιπόν αυτή την κλασική παραδοσιακή εξωσωματική γονιμοποίηση με το ICSI, τη μικρογονιμοποίηση, στην οποία περίπτωση για να πετύχουμε γονιμοποίηση θα πρέπει να επιλέξει ο εμβριολόγος το σπερματοζωάριο, όχι φυσική επιλογή. Να σπάσουμε την ουρά του σπερματοζωαρίου για να ανοίξει η μεμβράνη. Και αυτό να το κάνουμε ένεση μέσα στο οάριο και στη συνέχεια να αναμοχλεύσουμε λίγο το όπλασμα για να ενεργοποιήσουμε το οάριο και τα calcium oscillations κτλ. Και στη συνέχεια να βγάλουμε αυτή τη βελόνα. Αυτό σαν διαδικασία δεν συγκρίνεται με την άλλη. Νομίζω συμφωνούμε όλοι. Ο βαθμός της επεμβατικότητας είναι τεράστιος. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι όταν μια μελέτη, παραδείγματος χάρη, λέει IVF babies και τα έχει όλα, τα μελετά όλα μαζί, αυτό δεν είναι μια καλά σχεδιασμένη μελέτη. Γιατί πραγματικά δεν μπορούμε να δούμε επιμέρους τι γίνεται. Επίσης, υπάρχουν άλλες τεχνικές στο εργαστήριο εξωσωματικής γονιμοποίησης, οι οποίες είναι και αυτές λίγο πιο παρεμβατικές. Άρα, το κρατούμενο είναι ότι θα πρέπει να διαχωρίζουμε, και γι' αυτό λέμε, και η δική μου πάντα στάση είναι, αλλά νομίζω ότι με υποστηρίζει και η βιβλιογραφία σε αυτό κάποιες φορές. Έχουμε τα debates, τα οποία είναι πάρα πολύ χειρά, ότι πρέπει να κάνουμε όσο το δυνατόν λιγότερα. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το σκεφτούμε. Το δεύτερο κρατούμενο είναι ότι θα συμφωνήσω απόλυτα με αυτό που λέει ο καθηγητής, ότι πραγματικά αν ήταν κάτι συνδέονταν με κάτι πολύ αρνητικό, θα είχε φανεί μέχρι τώρα. Και θα συμφωνήσω απόλυτα με αυτό. Στην πραγματικότητα όμως χρειαζόμαστε λίγο περισσότερο χρόνο, γιατί τα παιδιά που έχουν γεννηθεί από ICSI, παραδείγματος χάρη, έχουν γεννηθεί, ξεκίνησε το ICSI το 1994. Άρα τώρα έχουν μπει στην εφηβεία εδώ και καιρό, αλλά τώρα είναι στην αναπαραγωγική φάση της ζωής τους.
Τώρα θα αρχίσουμε να βλέπουμε κάποια πράγματα. Τώρα θα αρχίσουμε να βλέπουμε το δεύτερο generation. Και βεβαίως δεν προμηνύονται τα πράγματα. Ίσα-ίσα προμηνύονται πάρα πολύ θετικά. Ωστόσο, θα πρέπει, εγώ αυτό που βλέπω τελευταία είναι ότι επειδή έχουμε πάρα πολλά καινούρια add-ons, δηλαδή καινούργιες διαδικασίες οι οποίες προτείνονται για να διευκολύνουν για να βελτιώσουν το αποτέλεσμα, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στο πότε αυτά μπαίνουν στο εργαστήριο. Άρα, για να απαντήσω το ερώτημα συνολικά, όχι, είμαστε ασφαλείς. Ωστόσο, θα πρέπει, επειδή υπάρχουν πάρα πολλές προτάσεις και πάρα πολλά καινούργια πράγματα, θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί πότε τα χρησιμοποιούμε και να κάνουμε practice evidence-based medicine και όχι fear-based ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να προκύπτει. Είναι Αυτό. και η δυσκολία το ότι για να δεις το αποτέλεσμα πρέπει να περιμένεις χρόνια, έτσι. Δηλαδή δεν είναι κάτι. Η εισβάλλει τεχνολογία, σου προτείνει πράγματα, τα κάνεις, αλλά το πραγματικό αποτέλεσμα είναι ότι πρέπει να περιμένεις second generation αυτού που θα γεννηθεί. Το είπατε τέλεια. Οπότε... Και μέσα σε όλα αυτά, το άλλο θέμα το οποίο μας απασχολεί είναι ότι στην εξωσωματική, δυστυχώς, στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, δεν μπορούμε να μελετήσουμε αναπαράγοντα. Διότι όταν μελετάμε αυτά τα παιδιά, τα οποία προέρχονται από αυτές τις τεχνολογίες, μελετάμε συνήθως παιδιά τα οποία προέρχονται από γονείς υπογόνιμους. Μελετάμε παιδιά τα οποία προέρχονται συνήθως από άρετα τα οποία είναι πιο προχωρημένης μητρικής ηλικίας. Αυτά δεν μπορούμε να τα αποκόψουμε, γιατί αυτή είναι η βάση μας, αυτός είναι ο πληθυσμός μας. Άρα, αν έπρεπε να μελετήσουμε αποκλειστικά και μόνο τις τεχνολογίες, θα πρέπει να έχουμε ένα πολύ καλά defined πληθυσμό, ο οποίος δεν έχει καθόλου προβλήματα, ο οποίος είναι πάρα πολύ χαμηλή ηλικία, που έχουμε μια πολύ καλή πρόγνωση, ας πούμε, έχουμε μια φραγμένη σάλπιγγα αποκλειστικά και μόνο τίποτα άλλο, και όχι πιο κόμπλεξ πράγματα που μας βάζουν, που ανεβάζουν πάρα πολύ το επίπεδο της πολυπλοκότητας, όπως είναι παραδείγματος χάρη η ενδομητρίωση. Υπάρχουν λοιπόν ενδομητρίωση που λέμε τώρα ένα παράδειγμα. Η ενδομητρίωση σχετίζεται με την υπογονιμότητα και επίσης η ενδομητρίωση μέχρι και σήμερα παραμένει πολύ παραγωγικό και παραμένει αυτό που λέμε, μας αρέσει πάρα πολύ ο όρος αυτός, ιδιοπαθές. Τι να πει λοιπόν κανείς πάνω σε αυτόν τον πληθυσμό? Ότι όλοι όσοι κάνουν εξωσωματική και έχουν ενδομητρίωση, ενδεχομένως εμπλέκεται ο τρόπος που κάνουμε τη γονιμοποίηση σε κάποια έκβαση? Δεν ξέρουμε ακριβώς ποτέ τι μελετάμε στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτή είναι και η δυσκολία στο να σχεδιάσουμε πολύ καλά ελεγχόμενες μελέτες. Αλλά για να είμαστε... Ερώτηση από τα ακροατήριων. Από ό,τι είδατε είναι η Μάρα. Ρωτήστε δεν βλέπω να σηκώνει κάποιο χέρι. Λοιπόν... δεν χανόμαστε. Η κυρία Φάρου θέλει κάτι να ρωτήσει. Συγγνώμη, η κυρία Φάρου. Η κυρία Εκατερίνα Φάρου. Μπορείτε να πάρετε το... Γεια σας, κυρία Φάρου. Πολύ καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση. Ήθελα να ρωτήσω στο πλαίσιο του σχεδιασμού μελετών και το πώς μπορούμε να καταλάβουμε καλύτερα τα αποτελέσματα της επιτυχίας της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Πιστεύετε ότι θα ήταν πιο σωστή προσέγγιση το να ξεχωρίσουμε τους ανθρώπους που έχουν κάποιο disease, κάποιο genetic disease? Γιατί αυτή τη στιγμή, ας πούμε, είδαμε κάποια δεδομένα που γκρουπάρουν την ηλικία. Κυρίως, ναι. Ολοκληρώσατε ή έχει και άλλο σκέλος? Αυτό ήθελα να ρωτήσω κυρίως, εάν τα δεδομένα που βλέπουμε θα έβγαζε περισσότερο νόημα να γκρουπάρονται και με το αν υπάρχει κάποια γενετική ασθένεια. Ναι, όχι. Πολύ σωστό είναι αυτό που λέτε. Υπάρχουν αυτές οι μελέτες. Γίνεται αυτό το γκρουπάρισμα, ας το πούμε, σε ειδικές περιπτώσεις. Τώρα, εμείς κάναμε μια πρώτη γνωριμία, ας το πούμε, και ένα touch base. Επομένως, δεν παρουσιάστηκαν μελέτες που αφορούν genetics ή, ας πούμε, ζευγάρια τα οποία φέρουν αναδιατάξεις χρωμοσωμικές ή μπορεί να φέρουν μονογονιαδιακά νοσήματα. Αυτά τα ζευγάρια συνήθως, αν μιλάτε για κάτι τέτοιο, τότε αυτά υποβάλλονται στη διαδικασία του προεμφυτευτικού γενετικού ελέγχου και είναι μια πολύ ειδική κατηγορία στο πλαίσιο της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής.
Δεν ξέρω αν σκεφτόσασταν κάτι τέτοιο όταν θέσατε το ερώτημα. Ναι, συγγνώμη, το ερώτημα είχε περισσότερο να κάνει με το βαθμό επιτυχίας της, επειδή είδαμε κάποια δεδομένα να συλλέγουν ποσοστά επιτυχίας συνολικά, εάν θα ήταν πιο σωστή προσέγγιση να ξεχωρίσουμε τους παράγοντες και ένας από αυτούς τους παράγοντες θα μπορούσε να είναι αν υπάρχουν γενετικά νοσήματα. Ναι, υπάρχουν αυτά. Ναι, ισχύει αυτό που σας είπα και πριν. Υπάρχουν αυτά τα δεδομένα. Βεβαίως και όταν βλέπουμε τέτοιες περιπτώσεις είναι ακόμη πιο compromise τα πράγματα. Εδώ εξετάσαμε λίγο μια πιο γενική, ας το πούμε, προσέγγιση. Οπωσδήποτε να ξέρετε για μας, και αυτό είναι και το πρώτο πράγμα όταν βλέπουμε ένα ζευγάρι, δηλαδή το πρώτο πράγμα που θέλουμε να ρωτήσουμε είναι η ηλικία της γυναίκας. Η ηλικία που έχει το άριο είναι the first and foremost defining factor. Είναι ο πιο καθοριστικός παράγοντας. Είναι κορυφαία σημασίας στην πιθανότητα του να έχουμε επιτυχία ή όχι, ή πόσο γρήγορα θα έχουμε επιτυχία, γιατί και αυτό είναι ένα outcome measure, δηλαδή δεν είναι μόνο το θέμα αν θα καταφέρουμε την εγκυμοσύνη. Σε μια μελέτη που έγινε, γιατί τα outcome measure, δηλαδή τα μετρήσιμα αποτελέσματα που έχουμε στο σχεδιασμό μελετών, και αναφέρομαι σε αυτό γιατί μιλήσατε για σχεδιασμό μελετών, είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας στο σχεδιασμό ακριβώς τι μετράμε, και μια πολύ ωραία, πολύ καλή μελέτη μας έδειξε ότι το πιο σωστό outcome measure πρέπει να είναι το cumulative life birth rate. Δηλαδή, συγκεντρωτικά το ποσοστό γέννησης ζώντος νεογνού σημαίνει ότι ένα ζευγάρι δεν μετράμε τον πρώτο κύκλο, δεν μετράμε το δεύτερο, μετράμε μέχρι να ολοκληρώσει, όποτε είναι να ολοκληρώσει. Αυτό είναι και το πιο σωστό μετρήσιμο αποτέλεσμα στο πλαίσιο της εξωματικής. Ασφαλώς ισχύει αυτό που είπατε, πολύ διαφορετικές κατηγορίες, δηλαδή αν δούμε ζευγάρια τα οποία έχουν ανδρικό παράγοντα μόνο θα έχουμε άλλα ποσοστά, αν δούμε ζευγάρια τα οποία έχουν σαλπικικό παράγοντα άλλα ποσοστά, αν δούμε ζευγάρια που το θέμα είναι endocrine θα έχουμε άλλα ποσοστά. Επομένως, ανάλογα και τις κατηγορίες τροποποιούνται και τα ποσοστά και έχουμε καλύτερη πρόγνωση ή χειρότερη πρόγνωση γενικά. Ωστόσο, όπως είπα και πριν, η ηλικία είναι αυτή που καθορίζει τελικά το αποτέλεσμα κατά γενική ομολογία και σε πιο γενικευμένη βάση. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Απλώς αν ήθελα να προσθέσω κάτι έτσι στην πολυπλοκότητα της ιστορίας, έχω την αίσθηση ότι πρέπει κανένας να αντιληφθεί ότι δεν είναι μόνο τα γενετικά νοσήματα που ξέρουμε με γενετική βάση και τα λοιπά. Υπάρχει όλη αυτή η ιστορία των πολυμορφισμών, η οποία ουσιαστικά έχει κάποιο νόσημα. Έχεις όμως κάποιους ιδιαίτερους πολυμορφισμούς, οι οποίοι σου δίνουν, μπορεί να είναι προάγγελοι μιας νόσου μελλοντικά, δηλαδή να έχεις ένα ευξημένο ρίσκο να πάθεις διαβήτη μετά από 50 χρόνια. Αυτό φαντάζομαι ότι μπορεί να έχει εφαρμογή και στη γονιμότητα. Δηλαδή μπορεί να υπάρχουν πολυμορφισμοί οι οποίοι να έχουν compromised γονιμότητα σε άντρες ή σε γυναίκες αντίστοιχα. Ναι, οπότε απόλυτα. το θέμα τη γενετική ταυτότητα και πόσο αυτό επηρεάζει είναι σημαντικό. Αλλά στην διαδικασία και των αποτελεσμάτων που έχουμε τώρα, εάν θεωρήσουμε ότι όλα τα ηλικιακά γκρουπ με τα οποία έχουν υποβληθεί μέχρι τώρα σε διαδικασίες υπογονιμότητας και εξωσωματικής και τα λοιπά, ήταν πληθυσμοί γενετικά ομοιόμορφοι, δηλαδή αν υπήρχαν παραλλαγές, ήταν οι ίδιες παραλλαγές σε όλες τις ηλικίες, είτε είναι κάτω από 35 είτε πάνω από 35, η ηλικία είναι ξεχωριστός από μόνος του καθοριστικός παράγοντας. Είναι δηλαδή κάτι απόλυτα ξεχωριστό από οποιοδήποτε background γενετικό ήθελε κανένας να βάλει στην εξίσωση στο θέμα της γονιμότητας. Απολύτως, ακριβώς το είπατε. Λοιπόν, εάν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, να ευχαριστήσω τη Μάρα για την ξενάγηση που μας έκανε σε αυτό το θέμα και φαντάζομαι ότι όλοι μένουμε, και παρακαλώ την Ξένια να ειδοποιήσει για τον επόμενο μήνα τον επόμενο μιλητή. Την κυρία Κούκου. Έτσι, γιατί τη Μάρα την πιάσαμε Αν χρειαστεί κάτι θα έρθω εγώ την επόμενη εβδομάδα. Εντάξει, Λοιπόν, ωραία.
Λοιπόν, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχαριστούμε Εγώ όλους τους. πάρα πολύ. Χαρά μου και είμαι στη διάθεσή σας. Να είστε καλά. Γεια σας, γεια σας Καλό όλους. βράδυ, καλό βράδυ. Καλή συνέχεια. Με πολύ, Μάρα. Γεια σας. Γεια σου, αγαπημένη μου Γιούλα. Γεια, γεια.